Πραγματικά το πεδίο των λογιστικών και των νομικών επιχειρήσεων έχει γίνει ένα ναρκοπαίδιο τη σήμερον ημέρα. Οι προκλήσεις είναι καθημερινές και συνεχείς και έρχονται από παντού σε παγκόσμιο επίπεδο. Και τελικά θα επιβιώσει εκείνος που θα είναι πιο έτοιμος να κάνει adapt στις αλλαγές. Εμείς σαν Software and Computer Systems, μέσα από την πολύχρονη εμπειρία μας και μέσα από τα δύο μεγάλα μας συστήματα, το Ziggo και τον Alti, προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα γραφεία να κάνουν realize τη χρήση της τεχνολογίας, να μειώσουν τα administrative κόστη τους και να βρουν νέους τρόπους να αυξήσουν τα εισοδήματα τους, κατ' επέκταση τα κέρδη τους, όλα τούτα όπως είπαμε μέσα από τη χρήση της τεχνολογίας.